3 μέρες τώρα διαβάζεις βιβλία με εξωγήινους. Εξωγήινοι, μαμά μου. Εμπρός λοιπόν, να κατακτήσουμε τη γη. Μην ανησυχείς μεγάλα Αντωνιτάρχη, τη ρίξω επάνω μου. Επάνω σου, όχ, θα φάμε γιούχα. Και θα σας μεταδίδουμε ό,τι συμβαίνει. Κατ, σιγά μην είναι ευαγγελισμός. Γίνει, παραδοθείτε, γιατί αλλιώς... Τι? Κάτι πρέπει να κάνουμε. Μαζί να κάνουμε ό,τι θέλετε. Και να μας στείλετε στο διάστημα και να μας εξαερώσετε. Είναι ανάγκη να τους δίνεις ιδέες. Κι αν νικήσετε εσείς, θα πάρω τα διαστημόπλια και θα φύγω. Οκ. Είναι η γη, είναι η γέα, είναι η Δήμητρα, η Ήρα, η Αθηνά. Είναι η γη, η πιο ωραία, είναι η γη μας που